Από μετατάξεις. ΟΣΕ τον Απρίλιο του 2022. Όχι πριν από 3 χρόνια, όχι επί Σπίρτζη. Ζήτησε μετατάξεις με όριο ηλικίας στα 48 έτη. Αυτό το έκανε ο ΟΣΕ. Να τις δούμε τις διατάξεις αυτές λοιπόν. Ναι, αν έχουν τεθεί όρια ηλικίας και εκεί, 48, και έχουν πάρει άνω των 55 και επιπηρεγούμενες υπουργείες. Με μία κουβέντα και να πάρει το λόγο Σαββηράς. Αυτός είναι ο ένας παράγοντας, δεν είπα το δεύτερο, που προέκυψε από τη χθεσινή επίσκεψη στη Λάρισα. Ο ένας παράγοντας που διαχείριζαμε στην ηθική τραγωδία. Αν αυτός ο άνθρωπος δεν είχε πάρει αυτή την παράνομη μετάταξη, δεν θα βρισκόταν στη Λάρισα. Λοιπόν, Γιώργο, κάτσε δύο να απαντήσω ο Υπουργός και μετά στη θέση τους. Ωραία. Δύο μεγάλα θέματα. Το ένα είναι το θέση των σταθμάρχων. Το ένα είναι το τεράστιο και αδικαιολόγητο έκνομο ρουσφέτη που έγινε στο σταθμάρχη και οδήγησε να πάει και να αναλάβει αυτά τα καθήκοντα. Το δεύτερο μεγάλο θέμα που προέκυψε από τη χθεσινή μας επίσκεψη στη Λάρισα είναι ότι σύμφωνα με την ενημέρωση που πήραμε από ενενεργεία σταθμάρχες, όπως επίσης έδωσε μια αντίστοιχη δημόσια ενημέρωση ένας πρώην σταθμάρχης χτες σε κάποιο κανάλι, δεν θυμάμαι γιατί δεν παρακολουθούσαμε στη Λάρισα. Τι προκύπτει από την ενημέρωση που πήραμε από τους σταθμάρχες, τους ενενεργεία, ότι στη Λάρισα, στο σταθμό της Λάρισσας, υπήρχε τηλεδιοίκηση και λειτουργούσε μέχρι το καλοκαίρι του 2019. Αποτέλεσμα αυτού του συστήματος τηλεδιοίκησης που είχε προβλήματα, γιατί πήγαιναν να κλέβανε τα διάφορα και μετά πήγαιναν τα συνεργεία, τα φτιάχνανε κλπ. Ποιο ήτανε? Δύο ήταν τα αποτελέσματα. Το ένα ήταν ο σταθμός. Δηλαδή. Ορίστε. Μετά τη φωτιά σταμάτησε. Σταμάτησε στη φωτιά. Σταμάτησε στη φωτιά. Και θα σας πω τώρα. Μέχρι τη φωτιά ψιλοδούλευε. Κάτι δούλευε και θέματα, αλλά δούλευε. Υπολειτουργούσε, λέει ο ΟΣΕ. ΟΣΕ λέει υπολειτουργούσε. Θα σας πω εγώ, θα σας πω. Μέχρι τη φωτιά η Λάρισα, αυτό το ψήλο δούλευε, τι σήμαινε? Ότι έβλεπε μέχρι το Αιγίνιο της Πιερίας. Δηλαδή σε μια απόσταση πολύ μεγαλύτερη από αυτή που πραγματοποιήθηκε το ατύχημα. Άρα έβλεπε το τρένο. Παρακαλώ, δευτερόλεπτα. Ναι, όχι, για να καταλάβουμε όμως. Έβλεπε όλη τη διαδρομή, την εξέλιξη του τρένου, των τρένων, την πορεία τους, που βρίσκονται, που δεν βρίσκονται. Αυτό είναι ένα ταμπλό που δείχνει πάνω το. Ακριβώς. Είναι ένα ταμπλό σαν αυτό που βλέπετε να θα φαίνονταν και οι πορείες. Ακριβώς. Ακούστε το πιο σοβαρό από αυτό όμως. Το πιο σοβαρό. Μέχρι το καλοκαίρι του 19 που λειτουργούσε αυτό το σύστημα τηλεδιοίκησης και έβλεπε η Λάρισα μέχρι το Αιγίνιο της Πιερίας, για να λειτουργεί αυτό το σύστημα τηλεδιοίκησης στο σταθμό της Λάρισσας, αυτό είναι το τεράστιο θέμα, υπήρχε και σε 24ωρη βάση λειτουργούσε βάρδια του σταθμάρχη τηλεδιοίκησης δίπλα στον σταθμάρχη. Άρα είχαμε στη Λάρισα μέχρι το καλοκαίρι του 19 δύο σταθμάρχες σε καθημερινή 24ωρη βάση. Έναν που θα ήταν ο μοιραίος και δίπλα τους ένα δωμάτιο λίγο πιο πέρα, μου το δείξανε, ήταν ο σταθμάρχης τηλεδιοίκησης που είχε τη δυνατότητα, και το είχε κάνει πολλές φορές μας είπανε, να διορθώνει τα λάθη του πρώτου σταθμάρχη. Πάμε λοιπόν. Γιατί έφυγε η κυρία Μοιρά ο σταθμάρχης ο δεύτερος? Ακούστε τώρα λοιπόν τι έχουμε. Σας παρακαλώ, το μείζον δεν το έχω πει ακόμη. Βγαίνει χτες μετά από αυτές τις, ουσιαστικά την ενημέρωση που κάναμε εμείς πάρα πολύ προσεκτικά, ΟΣΕ, και επιβεβαιώνει με την ανακοίνωση που εξέδωσε χτες το βράδυ ακριβώς το γεγονός ότι σταμάτησε αυτό το σύστημα που σας περιέγραψα τώρα και η λειτουργία άρα του δεύτερου σταθμάρχη το καλοκαίρι του 19. Διότι έπιασε μια πυρκαγιά, έκαψε λέει κάτι ασυρμάτους, κάτι εγκαταστάσεις. Μην φανταστείτε τίποτα σπουδαίο. Σε μια μονάδα, σε κάτι. Στη θέση ζάχαρη. Αντί λοιπόν να πάνε να το φτιάξουν για να διατηρήσουν την ικανότητα, την οπτική του σταθμού της Λάρισσας μέχρι το Αιγίνιο και κυρίως για να διατηρήσουν τη λειτουργία του δεύτερου σταθμάρχη, ανακοινώνει χτες ΟΣΕ και λέει, σας παρακαλώ και τελειώνω με αυτό, ότι εγώ σταμάτησα να το λειτουργώ. Άρα, προσέξτε τώρα το συμπέρασμα, σας παρακαλώ πολύ. Το συμπέρασμα είναι ότι αν αυτός ο άνθρωπος δεν είχε πάει σταθμάρχης με ευθύνη της κυβέρνησης στη θέση αυτή και αν επί της κυβέρνησης αυτής δεν είχε σταματήσει να λειτουργεί το σύστημα τηλεδιοίκησης, δεν θα είχαμε. Να ρωτήσω κάτι, κύριε Ραγκούση.